Όπως προείπαμε στην έναρξη εκπομπής, έχουμε κανονισμένο ραντεβού με τον κύριο Κωνσταντίνο Μανίκα, συγγραφέα, δημοσιογράφο, έναν πολυπράγμον άνθρωπο, ο οποίος είναι και στη γραμμή. Κύριε Μανίκα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Σας και στους ακροατές σας. Μια που είμαστε, νομίζω ότι είναι η δεύτερη ή τρίτη φορά που κάνουμε συνέντευξη, να αποφύγουμε τα formalities, αυτά τα επίσημα του πρωτοκόλλου και να πάμε στον ενικό. Τους πληθυντικούς ευγενίες που λέμε. Ναι, προφανώς. Αυτά του πρωτοκόλλου, του Βασιλικού και μη. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, από ό,τι μαθαίνω, η δουλειά των προηγούμενων μηνών αρχίζει να βγάζει αποτέλεσμα. Ορθόν? Των προηγούμενων ετών θα έλεγα γενικότερα, ναι. Άρα ετοιμάζεις ένα βιβλίο? Το βιβλίο ήταν έτοιμο να εκδοθεί πέρσι το Πάσχα, για να είμαι ειλικρινής, αλλά όπως ξέρεις, προσωπικά ζητήματα υγείας προκύψανε και με κρατήσανε έτσι λίγο σε μια απόσταση από όλα αυτά. Αναγκαστήκαμε να το κυκλοφορήσουμε επιτέλους με επίσημη ημερομηνία κυκλοφορίας τις 10 Φεβρουαρίου. 10 Φεβρουαρίου, πριν το τριώδιο. Έτσι. Πριν τα γενέθλιά μου, είναι έτσι μια ωραία. Και είναι και του Αγίου Χαραλάμπους από ό,τι θυμήθηκα και την ημέρα. Οπότε είναι γενικότερα. Εντάξει, δεν υπάρχει θέμα. Τώρα, επειδή το ορθόν είναι να περιγράψουμε ή να αναφερθούμε λίγο στο βιβλίο, ας πούμε. Μπορούμε να πούμε δύο λόγια, αν θες. Περί τίνος πρόκειται? Το τίτλο και τις εκδόσεις. Ο τίτλος είναι «Παραμύθια εντός εισαγωγικών», το διευκρινίζω, παραμύθια από ένστικτο, από τις εκδόσεις Ιολκός. Και τα βάζουμε σε εισαγωγικά τα παραμύθια, γιατί είναι παραμύθια ενηλίκων. Πρόκειται για ένα μυθιστόρημα, σπονδυλωτό μυθιστόρημα, όπως θέλησε να το ονομάσει τελικά ο εκδότης, γιατί είναι και λίγο η δομή του λίγο περίεργη. Να πω, αν θες, ότι θεματολογικά θέλει να μιλήσει, επειδή είναι ένα τρίτο βιβλίο που ουσιαστικά το είχα πει από το πρώτο, το είχα προαναγγείλει από το πρώτο βιβλίο, ότι θα είναι το τρίτο κομμάτι μιας άτυπης τριλογίας. Το πρώτο μίλησε στην ψυχή του ηγεμόνα, μιλήσαμε για την εξουσία, μυθιστορηματικά πάντα, αλλά και με έναν φιλοσοφικό και δοκιμιακό τρόπο. Περάσαμε στο τρίτο λάθος, όπου μιλήσαμε για τον κοινωνικό αντίκτυπο, αν θες, της κρίσης, περιγράφοντας την Ελλάδα από τη μεταπολεμική της περίοδο και φτάνοντας μέχρι το σήμερα. Και ερχόμαστε στο τρίτο βιβλίο που θέλει να μιλήσει περισσότερο, να αγγίξει περισσότερο το κομμάτι των σχέσεων, αλλά χρησιμοποιεί τα παραμύθια και θέλει να μιλήσει πολύ για τα ψέματα και τις αλήθειες, για τα ψέματα που αγαπάμε να μισούμε, αλλά κατά βάθος με κάποιο τρόπο τα αποζητούμε, και τα ψέματα σε όλες τις μορφές τους που υπάρχουν. Δηλαδή, τα ψέματα που λέμε πολλές φορές στον ίδιο μας τον εαυτό, τα ψέματα που θέλουμε να λέμε στις σχέσεις μας, στην οικογένειά μας, τα ψέματα στην πολιτική. Και επανερχόμαστε πάλι με κάποιο τρόπο στην πολιτική, γιατί υπάρχει ένα τέτοιο χαρακτήρας. Ο πατέρας αυτής της οικογένειας, στην οποία αναφέρομαι, είναι ένας, θα τον έλεγα, ένας πολιτικάδης, ο οποίος ασχολείται με κάποιο τρόπο στις παρυφές αυτού που λέμε εξουσία, χωρίς ποτέ να βρίσκεται στο κέντρο της, και ζει και με αυτή την αγωνία του ότι θέλει να αποτελεί ένα κομμάτι της εξουσίας, αλλά δεν μπορεί. Χαρακτήρες πάρα πολλοί, χαρακτήρες και γυναικοί, γιατί θέλουμε να μιλήσουμε λίγο και για τα ψέματα που λέμε ή λένε οι ίδιες οι γυναίκες σε διάφορους ρόλους που έχουν στη ζωή τους. Η μητέρα, η κόρη, η αδερφή της πρωταγωνίστριας, που και αυτή παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο, και κυρίως, πρέπει να την αναφέρω, η γιαγιά αυτών των ανθρώπων, η γιαγιά δηλαδή της πρωταγωνίστριας και της αδερφής της, η οποία παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο μέσα στο έργο. Θα τον δούμε. Και κυρίως θέλω να το πω, γιατί είναι σημαντικό, επειδή έχει μια περίεργη δομή και αυτό το βιβλίο, ξεκινώντας με κάποιους μονολόγους αυτών των 5-6 βασικών πρωταγωνιστών. Εναλλάσσεται λοιπόν σε αυτό το πρώτο κομμάτι του βιβλίου ο κάθε μονόλογος σε πρώτο πρόσωπο, εναλλάσσεται με ένα παραμύθι το οποίο έλεγε η γιαγιά σε αυτούς τους ανθρώπους όταν ήταν μικροί. Αλλά είναι πειραγμένα, να το πω έτσι, γνωστά παραμύθια, αλλά πολύ πειραγμένα, πολύ διαφοροποιημένα, που κάτι θέλουν να μας πούνε και για τον κάθε πρωταγωνιστή και για την ιστορία του, αλλά και γενικότερα για όλους εμάς. Μπορεί να γίνει ένα ωραίο θεατρικό, όπως το ακούω, όπως το ακούω, μπορεί να γίνει ένα πολύ ωραίο θεατρικό. Ναι, εντάξει, και για το πρώτο βιβλίο, το δεύτερο κομμάτι του, επειδή ήταν ουσιαστικά ο πρωταγωνιστής μας και η ψυχολόγος του, μπορούσε να γίνει θεατρικό. Υπάρχουν τέτοιες σκέψεις, εντάξει, θα το δούμε. Να το κάνετε, να το κάνεις, Κώστα. Λοιπόν, έτσι όπως το περιγράφοντας μου το βιβλίο, εγώ το πήγα λίγο έτσι, το πήγα λίγο γενικότερα, και η τριλογία, γιατί περί τριλογίας πρόκειται. Εντάξει, το είπα ότι είναι μια άλλη. Ναι, ακριβώς. Προσπαθήσαμε να ξεκινήσουμε από την εξουσία, να περάσουμε μπορείς να πεις κομμάτι, να πες όλο αυτό, και να φτάσουμε στο πιο διαπροσωπικό. Μπορείς να πεις ότι περιγράφει
το ταξίδι του νεοέλληνα όπως αυτός μας προέκυψε μέσα από τις συμφωνίες των ηγεμόνων, μέσα από τα πάθη και τα λάθη του, μέχρι ακόμη και στους πολέμους των εμφύλιο και μετά, και μέσα από την καινούργια αρχή που υποτίθεται κάνει μετά τη μεταπολίτευση και εντεύθεν, ας πούμε, και την καινούργια ζωή που προσπαθεί να φτιάξει. Κοίταξε, ένα μεγάλο κομμάτι της μεταπολιτιστικής Ελλάδας, κυρίως της Αθήνας, περιγράφεται στο Τρίτο Λάθος, στο προηγούμενο βιβλίο. Ακριβώς. Περιγράφει αυτό ακριβώς, δηλαδή. Τη μεταπολεμική Ελλάδα, το πώς χτίστηκε σε ένα μεγάλο κομμάτι της μέσα από την αντιπαροχή, το τι σήμαινε αυτό, αν θες, γενικότερα, και πώς άλλαξε και την νοοτροπία και την προσέγγιση των ανθρώπων, το πώς δημιουργήσε μεγάλες προσδοκίες από τους ίδιους μας τους εαυτούς. Και σε προσωπικό και σε κοινωνικό επίπεδο, και πώς το βιώσαμε όλο αυτό, και αν θες έφερε αυτή την αντίφαση μετά την κρίση του ότι ενώ οι προσδοκίες μας γενικώς ήταν πολύ υψηλές σε πάρα πολλά επίπεδα, μετά δεν μπορούσαμε να ανταποκριθούμε, και περιγράφει ένα, αν θες, μεγάλο του κομμάτι αυτό το βιβλίο, και το θέμα της αυτοκτονίας και το θέμα της κατάθλιψης και γενικότερα το πώς το αντιμετωπίσαμε όλο αυτό. Ναι. Με αφορμή, χθες το κουβεντιάζαμε με το Θωμά αυτό, με αφορμή το γεγονός ότι ο νέος πλανητάρχης είναι επιχειρηματίας, πάνω απ' όλα, μου ήρθε μια ατάκα η οποία ήταν λίγο βαρύγδουπη, αλλά νομίζω ότι αξίζει τον κόπο να τη συζητήσουμε. Αναπολώντας το παρελθόν, πολλοί από εμάς αναζητούμε ή θυμόμαστε τις αξίες. Ναι. Εγώ επεσήμανα και πλέον επισημαίνω σε όλους τους τόνους, στον ευρύ ή στο στενό μου κύκλο, ότι έχουμε παρέλθει την εποχή των αξιών και έχουμε μπει στην εποχή των υπεραξιών, ένα ίδιον των επιχειρηματιών, και οι υπεραξίες είναι πάντοτε υποκειμενικές και δεν είναι σταθερές. Κοίταξε, αυτό νομίζω ότι... τεράστια πραγματικά κουβέντα αυτή τη στιγμή. Θα σου πω γιατί το λέω. Γιατί κάποιες στιγμές έχουμε και την τάση να ωρεοποιούμε το παρελθόν. Εκείνη οι υπεραξίες. Δέχομαι ότι το κομμάτι των αξιών ισχύει, και είμαι και εγώ από αυτούς που λένε ότι πραγματικά υπήρχαν προηγούμενες δεκαετίες όπου υπήρχαν συγκεκριμένες αξίες σταθερές, οι οποίες βοηθούσαν να στηθεί πιο εύκολα και ένα κοινωνικό στάτους των ανθρώπων και μια διασύνδεση ανάμεσα στους ανθρώπους και στους θεσμούς πολύ πιο ουσιαστική. Αλλά ωρεοποιούμε και κάποια πράγματα από το κακό κομμάτι. Καλά, προφανώς, εντάξει. Τώρα, αν θέλουμε να έρθουμε στο σήμερα, συμφωνώ ότι έχει μπει σε ένα πολύ πιο πρώτο πλάνο από ό,τι ήταν παλιότερα το κομμάτι της οικονομίας, της υπεραξίας, με την ευρύτερη έννοια, όπως το λες, και καταλαβαίνω πώς το λες. Έχουμε κάνει τις ζωές μας startup επιχειρήσεις, εσύ. Ναι. Έχουμε μεταδώσει και τους εαυτούς μας επιχειρήσεις. Ακριβώς αυτό. Θέλω να πω και αυτό το βιβλίο τώρα, ότι επειδή ένα κομμάτι αυτού του βιβλίου, όταν μιλάμε για αλήθειες και ψέματα, έχει να κάνει και με τα social media και το αναφέρω κάπου, δηλαδή κάπως έτσι ξεκινάει το βιβλίο, αν θες. Προσπαθούμε να δημιουργήσουμε μια υπεραξία στον εαυτό μας με πολύ λάθος τρόπο σε σχέση με ό,τι γινόταν στο παρελθόν. Δηλαδή, παλιότερα τουλάχιστον ο άλλος για να αποκτήσει υπεραξία έπρεπε, παιδί μου, να έχει μια κοινωνική παρουσία, μια προσωπική ουσιαστική παρουσία στον επαγγελματικό του χώρο. Τηρούσε τα προσχήματα, ρε αδερφέ. Τέλος πάντων, είχε ουσία και αξία πραγματική. Τώρα έχουμε λίγο ενσκύψει, να το πω, ή μάλλον καταβυθιστεί λίγο σε αυτό το κομμάτι της λίγο ψεύτικης, πλασματικής, πρόσκαιρης, ό,τι θες πες, υπεραξίες που νομίζω πλασματικής. Όχι μόνο μέσα από τα social media, γενικότερα στις ζωές μας, με μεγάλη ευκολία. Και ξεχνάμε ότι αυτό, για να υπάρχει, κατά τη γνώμη μου τουλάχιστον, θα έπρεπε να έχει από πίσω ένα backup, να το πω έτσι που λένε και στο χωριό μου, από πραγματικές ουσιαστικές επιτυχίες στη ζωή του καθενός μας. Δηλαδή, τα social media να είναι ένα εργαλείο το οποίο ναι, μεν μπορεί να το αξιοποιείς, αλλά να στηρίζεται σε κάτι το οποίο από πίσω περιλαμβάνει πραγματική αξία. Εκεί είναι το θέμα. Δηλαδή, η υπεραξία που περιγράφεις, θα έλεγα ότι είναι μάλλον παρααξία. Με την έννοια δηλαδή ότι. Ναι, ενδιαφέρον όρο. Παράπλευρη, όπως και τα παραμύθια. Το κλείνω κάπως έτσι, δεν θέλω τώρα να το πω. Ότι και τα παραμύθια δεν είναι καν μύθος, είναι δίπλα στο μύθο. Ακριβώς. Δηλαδή, ο μύθος περιλάμβανε, ξέρεις, πραγματικά γεγονότα, αυτό που λέμε καμιά φορά ότι περιγράφαμε, ξέρω εγώ, τον Ηρακλή, τα παραμύθια είναι σαν την παραοικονομία, Κωνσταντίνε. Και ήταν, ξέρω εγώ, ήταν οι πραγματικοί ήρωες τους οποίους τους μυθοποιούσαν, γιατί είχαν ανάγκη οι άνθρωποι, ας πούμε, ξέρεις, να νιώσουν ότι υπάρχει κάτι πάνω από αυτούς πιο ισχυρό, πιο δυνατό ή πιο ουσιαστικό. Ή είχε να κάνει, ας πούμε, και με προσωπικές ανάγκες των άλλων να δημιουργηθεί ένας μύθος που έδινε δύναμη στους ανθρώπους, αν θες, και συνεχή στην κοινωνία. Έτσι είναι και αυτή η αξία του. Πάμε να δημιουργήσουμε παρααξία. Κάτι που είναι έξω και πάνω και δίπλα από την πραγματική αξία, και νομίζω ότι πέφτουμε σε ένα τέτοιο πηγάδι και σε ένα τέτοιο
σε μια τέτοια παγίδα που εγκλωβίζει και εμάς τους ίδιους σε σχέση με την εικόνα που έχουμε για τον εαυτό μας, μας εγκλωβίζει και σε σχέση με την πολιτική αναθέση και όπως είπαμε και πριν και με το θεσμικό κομμάτι και το πώς αντιλαμβανόμαστε την κοινωνία, τη διάρθρωσή της, τον τρόπο λειτουργίας της ίδιας της πολιτικής. Και νομίζω ότι κάπου εκεί, για να το πω πολύ απλά, κάπου το χάνουμε όλοι μας. Κοίταξε, προσωπικά είτε συλλογικά. Νομίζω ότι η πρώτη και μεγάλη αντικειμενική δυσκολία που αντιμετωπίζουμε πλέον όλοι μας είναι η ανάλυση. Δεν μπορούμε να αναλύσουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε ανάλυση. Και αυτό γιατί ακριβώς όπως το πες, πέσαμε μέσα στο πηγάδι της υπεραξίας. Η υπεραξία μεταξύ άλλων, το βασικό, το παλιό, ο χρόνος είναι χρήμα, μπουρου. Δεν μπαίνουμε καν στη διαδικασία να αναλύσουμε κάτι που βλέπουμε μπροστά μας. Για πολλούς είναι χάσιμο χρόνο. Για μένα δεν είναι βέβαια, αλλά εν πάση περιπτώσει, σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι χάνουμε όταν δεν αναλύσεις ορθά μια κατάσταση ή αν θες ένα συναίσθημα ή όπως θες πες το, οδηγείσαι σε εντελώς λάθος δρόμους. Κοίταξε, κάτι που λέω πολύ συχνά που νομίζω ότι δεν είναι αυτό που λες και νομίζω ότι μάλλον είναι ένα βήμα πριν από αυτό, είναι ότι η αδυναμία στην ανάλυση που λες, η οποία ισχύει και έχει να κάνει και με το γεγονός ότι είμαστε σε μια εποχή που υπάρχει τρομερή υπερπληροφόρηση και πώς να το πω τώρα στα ελληνικά, ο χρόνος, να το πω έτσι, ο οποίος μπορούμε να αφιερώσουμε για κάτι, για να αναλύσουμε τα γεγονότα, για να προσλάβουμε την πληροφορία, είναι πολύ πιο μικρός. Οπότε δυσκολευόμαστε κιόλας να το κάνουμε αυτό. Θα έλεγα ότι ένα βήμα πριν από αυτό είναι το ότι ως άνθρωποι δεν αφιερώνουμε χρόνο στη σωστή συλλογή και αξιοποίηση της πληροφορίας, αλλά έχουμε μπει και σε μια περίοδο όπου έχουμε μπλέξει τους όρους και τους ορισμούς, όπως λέω και εγώ, σε όλα τα επίπεδα. Και καταλήγουμε να άρχισε. Νομίζουμε ότι μιλάμε για τα ίδια πράγματα, αλλά νομίζω ότι δεν έχουμε συνεννοηθεί καλά μεταξύ μας τι εννοούμε για το κάθε τι που λέμε. Και γι' αυτό κάπου χανόμαστε ανάμεσα στην αλήθεια και στο ψέμα, όπως έλεγα και πριν, και στο μύθο κτλ. Δηλαδή, έχουμε μπει σε μια περίοδο που χάνουμε λίγο του τι εννοούμε ο καθένας με αυτό που λέμε. Εννοούμε διαφορετικά πράγματα. Και αυτό έχει να κάνει με πάρα πολλά. Τώρα, αν θες, μπορούμε να τα συζητήσουμε, αλλά έχει να κάνει με πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με το ποιοι είμαστε, του πώς μεγαλώνουμε, ποια είναι τα δεδομένα μας, ποια είναι τα ζητούμενά μας γενικότερα ως άνθρωποι και ως συλλογικότητες σε αυτή τη ζωή. Είναι μια πολύ, πολύ τεράστια κουβέντα και αυτή. Στην παρούσα φάση δεν μπορούμε να τα συζητήσουμε γιατί θέλει πολύ χρόνο και απαιτείται όταν υπάρχει χρόνος και το κατάλληλο ειδήποτο ή σκέτο ποτό. Οπότε το αναφέρουμε, το δίνουμε το έναρσμα και το ρεύμα. Όταν κατέβω στην Αθήνα, γιατί σκοπεύω να κατέβω, τότε θα μπορέσουμε να πούμε πολύ περισσότερο. Με μεγάλη χαρά. Για την ώρα, ας πάμε λίγο έτσι στην παλιοεπηρετική επικαιρότητα, γιατί μεταξύ άλλων είσαι και δημοσιογράφος. Εντάξει, εγώ επειδή δημοσιογράφο δεν θέλω τον εαυτό μου. Δημοσιογράφοι είναι αυτοί που είναι μέλη της ΕΣΥΑ, κάνουν ρεπορτάζ, ασχολούνται, δημοσιολογούνται και δημοσιογραφούνται με την έννοια ότι προσπαθούμε να γράφουμε την άποψή μας, να τη λέμε και να την προβάλλουμε. Εντάξει, να το δεχτώ. Ο συγγραφέας με έβαλε στη θέση του, καθότι λογοτέχνης ο ίδιος και λογοπαίχτης, με έβαλε στη θέση μου ακριβώς. Υπό αυτή την ιδιότητα. Δεν ζούμε από αυτό δηλαδή. Με αυτή την Ανατολή. Δεν είμαστε επαγγελματίες αυτού του χώρου. Ναι, οπότε ακριβώς, δεν ζω από αυτό. Οπότε μπορώ να θεωρώ τον εαυτό μου δημοσιογράφο με αυτή την έννοια. Είναι κατανοητό, δεν είναι ατόπιμα λεκτικό δικό μου. Όχι. Έτσι λοιπόν μας μπαστακώθηκε ο Μέγας Businessman, ο νέος πλανητάρχης, σε ένα περιβάλλον το οποίο μπάζει από παντού. Μα από παντού. Κοίταξε, επειδή για αυτό το θέμα έχω κάνει αναλύσεις από πέρσι, ουσιαστικά από πέρσι το καλοκαίρι, κυρίως στο οικονομικό κομμάτι, επειδή ξέρεις ότι μιλάω κατά καιρούς και σε ραδιόφωνο και τα λοιπά ως οικονομικός αναλυτής. Νομίζω το είχαμε αναφέρει κιόλας. Μπράβο. Μπορεί να το έχουμε αναφέρει και μαζί, δεν αποκλείεται. Εγώ θέλω να ξεκινήσω από το γεγονός ότι πριν κατακεραυνώσουμε, ας πούμε, ή όχι, τον ίδιο τον Τραμπ, την προσέγγιση. Εγώ δεν το προσεγγίζω έτσι. Όχι, άλλο θέλω να πω. Το ύφος του ή οτιδήποτε, το οποίο να το συζητήσουμε. Γιατί για μένα και το ύφος έχει ρόλο και λόγο στο κομμάτι της πολιτικής και το ξεπερνάμε πολύ γρήγορα. Και θεωρούμε ότι οποιοδήποτε μπορεί να φέρεται λίγο απρεπώς, λίγο χωρίς σεβασμό κτλ. Δεν πειράζει. Για μένα πειράζει, γιατί δημιουργεί νοοτροπίες. Από κάτω χτίζει νοοτροπίες, τις οποίες τις βρίσκουμε μετά πολλαπλασιαστικά μπροστά μας και λέμε, μα γιατί, πώς δημιουργείται αυτό το φαινόμενο. Το γεγονός ότι δείχνουμε ανοχή, ας πούμε, στο ύφος, ακόμη και κάποιος λέει σωστά πράγματα, στο στραβό ύφος θα του δείχνουμε μεγάλη ανοχή, κάποια στιγμή θα του δώσει μπροστά σου και για τα λάθος πράγματα. Τέλος πάντων, το κλείνω στο κομμάτι. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι είναι όντως μια πολύ ενδιαφέρουσα και πολύ περίεργη περίοδος αυτή που έρχεται. Ο Τραμπ, το έχουμε πει νομίζω χιλιάδες φορές και εγώ και πάρα πολλοί άλλοι, κατάφερε να απαντήσει σε πραγματικά προβλήματα των Αμερικανών, γιατί σε αυτούς απευθυνόταν, αυτοί θα τον εξέλεγαν,
Οπότε κατάφερε να απαντήσει. Κατάφερε να αφουγκραστεί, αν θες, τα πραγματικά προβλήματα που είχαν. Αυτό το επιβεβαιώνω, γιατί βρέθηκα το Μάιο, έμεινα 10 μέρες στη Φιλαδέλφια και το επιβεβαιώνω από κάθε πλευρά. Θα σου πω μετά ολοκληρώσει χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ναι. Έτσι είναι. Ανεξάρτητα από το αν έχει τελικά όλες τις λύσεις ή αν μπορεί να δώσει λύσεις ή πόσο μπορεί να λειτουργήσουν πολλά από αυτά που λέει, αφουγκράστηκε τουλάχιστον τα πραγματικά προβλήματα του μέσου Αμερικανού. Και αυτό τον έφερε και στην Προεδρία. Δεν είναι τρελός δηλαδή ένας λαός που έναν άνθρωπο τον έχει καταψηφίσει μετά από μια πενταετία έρχεται να τον ψηφίσει. Πάλι. Λοιπόν, κοίταξε. Πρώτη βραδιά στη Νέα Υόρκη, αρχές Μαΐου, στο ξενοδοχείο που έμεινα. Ο Πόρτερ, κλασικά τύπος, ας πούμε, μαύρος. Εγώ η πτήση αυτό δεν κοιμόμουν με τίποτα. Κάθομαι στο μπαρ του ξενοδοχείου. Κάποια στιγμή και αυτός τελειώνει και αντί να φύγει έρχεται και αυτός στο μπαρ. Μπούρου. Εγώ πρέπει να ψαρέψω. Με έφαγε με αυτό. Του λέω τι θα γίνει τώρα. Μου λέει επιλέξει. Εγώ θέλω τη χώρα μου πίσω. Και βλέπω ένα μαύρο Πόρτερ, ας πούμε, να μου λέει θέλω τη χώρα μου πίσω. Και λέω τώρα τι δεν κατάλαβα εγώ. Και του λέω εγώ κάνε πιο λιανά. Δεν υπάρχει. Λέει επιστροφή. Δεν υπάρχει καμία, θα ψηφίσω Τραμπ. Και το κρατάω εγώ. Φεύγω από τη Νέα Υόρκη, πάω στο Ντέλαουερ στη Φιλαδέλφια, ο πιτσαδόρος, Λατίνος, Τραμπ και ξέρω ψωμί. Όπου κι αν είχα πάει, Τραμπ και ξέρω ψωμί. Γιατί ρε αδερφέ, γιατί εκεί είπα λίγο κάτι, μπας και λαϊκίζει, αλλά όλοι τους γκρινιάζαν για την ποιότητα ζωής και για τα λεφτά που δεν φτάνουν. Έτσι. Επειδή προσπάθησα να είμαι πολύ προσεκτικός, το έχω αναλύσει πολλές φορές αυτό το θέμα με τον Τραμπ. Πώς ξέρεις τι είπα. Είπα ότι τουλάχιστον έδειχνε να αφουγκράζεται, να κατανοεί το ότι υπάρχουν αυτά τα προβλήματα και ότι τα κατανοεί. Τώρα, στο κομμάτι των λύσεων, εάν αυτά που προτείνει όλα μπορούν να λειτουργήσουν, εάν πραγματικά θα βελτιωθεί η ζωή του μέσου Αμερικανού. Καλά, αυτό δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Θες να την κάνουμε. Μα δεν νομίζω ότι μπορούμε. Κοίταξε, εγώ νομίζω ότι η επιχειρηματική προσέγγιση που έχει αναφορικά με τις πολιτικές θα του προκαλέσει πολλές εκπλήξεις και νομίζω ότι σίγουρα δεν θα πάει by the schedule. Σίγουρα. Έτσι. Εκεί ήθελα να καταλήξω στο ότι έχει πει πολλά πράγματα, τα έχει πει με έναν τρόπο που όντως σε κάποια από αυτά είναι τόσο υπερβολικός που πραγματικά δεν μπορούν να γίνουν με τον τρόπο τον οποίο νομίζουν ορισμένοι ότι μπορεί να γίνουν. Αυτό ακριβώς. Έχω την εντύπωση, επειδή το κομμάτι των δασμών το έχω αναλύσει πολλές φορές και σε άρθρα, αλλά όπως είπα και σε παρεμβάσεις, ας πούμε, ραδιοφωνικές άλλες. Είμαι σίγουρος ότι το θέτει στο τραπέζι, ας πούμε, αν θες των διαπραγματεύσεων εντός εισαγωγικών των οικονομικών, των εμπορικών, για να έχει ένα παραπάνω εργαλείο και να πιέζει. Δηλαδή, ας πούμε, στο κομμάτι της Ευρώπης, νομίζω ότι είναι προφανέστατο. Το είπε δηλαδή. Αυξάνεται η απόσταση από την Ευρώπη. Ότι θέλει, ας πούμε, να αυξήσει την κατανάλωση φυσικού αερίου, υγροποιημένου και κανονικού και πετρελαίου κτλ. Από την Ευρώπη, για να έχει μια ισορροπία στο εμπορικό ισοζύγιο. Κατανοητό, οι ίδιοι Ευρωπαίοι ήδη από τη στιγμή που αναγκαστήκανε αυτή τη μονομέρεια που είχαν με την αγκίστρωση, ας πούμε, στο φυσικό αέριο, το ρωσικό, να κινηθούν προς την Αμερική. Δεν υπήρχαν και πολλές άλλες επιλογές από τη στιγμή που οι ίδιοι δεν εκμεταλλεύτηκαν σε μεγάλο βαθμό και τα δικά τους κοιτάσματα, όχι μόνο τα ελληνοκυπριακά, αλλά γενικότερα. Το φόβο σε αυτό που υπάρχει είναι μόνο να μην η Ευρώπη κινηθεί τόσο έντονα προς τα εκεί, γιατί δεν έχει και πολλές λύσεις, που θα καταλήξει να είναι αγκιστρωμένη τώρα αντί για στο ρωσικό φυσικό αέριο, στο αμερικανικό φυσικό αέριο. Πες μου κάτι τώρα, είναι ένας συλλογισμός που έχω καιρό τώρα. Ναι. Και δεν ξέρω, τον έχω πει σε κανένα δυο φορές σε συζητήσεις και γελάσανε. Τελικά, μήπως πριν τραγουδήσει χοντρή, το αμερικάνικο βιομηχανικό καταστημένο κατάφερε και απέτρεψε μια Ευρωπαϊκή Ένωση με τη Ρωσία μαζί? Γιατί αυτό πήγαινε να γίνει τέχνη έντος με την μονοπωλιακή σύνδεση της Ρωσίας με την υπόλοιπη Ευρώπη. Εγώ έτσι το αντιλαμβάνομαι. Μα υπήρχαν αντιδράσεις σε αυτό το θέμα περί ενεργειακής διασύνδεσης, ας πούμε, σχεδόν μονομερούς Ευρώπης και Ρωσίας, αν το θυμάσαι σίγουρα, από εποχές ακόμα Κώστα Καραμάλη. Ακριβώς. Δηλαδή σχεδόν κοντεύουν να πληρώσουμε 15-20 χρόνια. Ακριβώς. Που υπήρχε αυτή η αντίδραση. Ότι υπήρχε αντίδραση, υπήρχε. Και νομίζω ότι και η ίδια η Ευρώπη δεν ρυθμίστηκε πολύ σωστά, στην άποψή μου, γιατί η όποια μονομέρεια και όπως και το όποιο μονοπόλιο γενικότερα στην οικονομία το βρίσκει κάποια στιγμή μπροστά σου και γκρεμίζεται. Δηλαδή θα έπρεπε εξ αρχής να είναι λίγο πιο προσεκτική και νομίζω ότι θα αντιμετώπιζε γενικότερα λιγότερα προβλήματα. Εγώ νομίζω
πως το αφήγημα των Ηνωμένων Πολιτειών της Ευρώπης που κάποτε κάποιοι... Όχι στη λογική, ξέρεις, υποχρεωτικά να κινηθεί προς τις Ηνωμένες Πολιτείες για να καλύψει αυτό το... Υπήρχε ένα τέτοιο αφήγημα και το ξέρεις. Μεταλλευόμενοι και τα ίδια και τα δικά της κοιτάσματα που υπάρχουν, αλλά κοιτώντας και άλλες πλευρές που θα μπορούσε να έχει κοιτάξει πολύ νωρίτερα. Αυτή είναι το λέω. Ναι, εντάξει, το κατάλαβα. Αλλά επειδή υπήρξε αυτό το αφήγημα των Ηνωμένων Πολιτειών της Ευρώπης, πάντα είναι δεδομένο ότι. Καλά, αυτό δεν μπορεί να λειτουργήσει για πολλούς λόγους. Προφανώς. Δεν να το πιάσουμε. Για πάρα πολλούς λόγους. Κυρίως και θεσμικούς, γιατί ακόμη ο τρόπος που λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πολύ αντιδοσκληρωτικός, πάρα πολύ μπλεγμένος με δεκάδες. Πολύ νομεκλατούρα, ρε φίλε. Ο ένας καλύπτει τον άλλο και δεν μπορεί να βρεθεί, ας πούμε, διέξοδος κτλ. Είναι ένας περίπλοκος μηχανισμός που νομίζω θέλει χρόνια για να λειτουργήσει και δεν ξέρω και αν θα λειτουργήσει και ποτέ. Δεν νομίζω, γιατί εντάξει, το σκαρίφημα παραπέμπει στην νομεκλατούρα του Ανωτάτου Σοβιέτ της εποχής του 40, ας πούμε. Δεν το συζητάμε αυτό. Δηλαδή, η ίδια δισκαμψία υπάρχει. Αχ, Κωνσταντίνε, μακάρι να είχαμε κι άλλο χρόνο. Εντάξει. Αν θες να πω μια λέξη μόνο για το κομμάτι, γιατί το έχω πει πολλές φορές για το θέμα των δασμών και μπορεί να βεβαίως, πω κάτι. Βεβαίως. Νομίζω ότι στην εποχή μας, όποιος θεωρεί ότι πέρα από ένα διαπραγματευτικό εργαλείο, όπως είπα, στο χέρι των εμπορικών συνθήκων και συμφωνιών, που πιστεύω ότι κάπως έτσι το βλέπει και ο Τραμπ σε μεγάλο βαθμό, ότι μπορεί με αυτό να λύσει τα εμπορικά προβλήματα μιας χώρας ή το κομμάτι της ανάπτυξης μιας χώρας στο διηνεκές, δεν εννοώ για 1-2 χρόνια, νομίζω ότι κάνει τεράστιο λάθος. Είναι δεδομένο στην οικονομική επιστήμη ότι σε ένα περιβάλλον ανοιχτών πλέον οικονομιών δεν μπορείς να λειτουργήσεις με τόσο έντονο προστατευτισμό και το ξέρει και ο ίδιος, νομίζω. Εγώ περισσότερο. Να πετύχει αυτό. Γιατί στο τέλος, το έχω πολλές φορές, θα φέρει πληθωριστικές πιέσεις, θα δημιουργήσει αντίρροπες δυνάμεις και όλο αυτό δεν οδηγεί πουθενά. Δηλαδή το να πιστεύει κάποιος ότι θα γυρίσουν όλες οι βιομηχανίες στην Αμερική γιατί θα ανέβουν οι δασμοί στην Κίνα ή στην Ευρώπη, προφανώς δεν θα γίνει. Εγώ περισσότερο. Και κυρίως μπορούν να βάλουν και οι δασμοί. Οπότε αυτό το πράγμα θα είναι ένας φαύλος κύκλος πληθωριστικών πιέσεων. Γαϊτανάκι θα είναι, εντάξει. Εγώ περισσότερο το βλέπω ως ένα τεχνοκρατικό τραμπουκισμό, τίποτα παραπάνω. Εγώ το είπα. Το λέω με απλά λόγια ότι θεωρώ ότι είναι ένα καλό εργαλείο στις διαπραγματεύσεις γενικότερες εμπορικές που το βάζεις στο τραπέζι και λες: κοίταξε να δεις, αν δεν βρούμε έναν τρόπο που θα λειτουργούμε όλοι κάπως καλύτερα, και θα πάω κι εγώ κάπως καλύτερα, θα έχετε να αντιμετωπίσετε αυτό. Το οποίο για εσάς θα είναι πιο επιβαρυντικό από ό,τι θα είναι για μένα. Το για μένα δεν το λέει προφανώς ο Τραμπ και καλά κάνει, εντάξει, εσωτερικά. Αλλά οι υπόλοιποι προφανώς έχουν λόγο να το φοβούνται περισσότερο. Οπότε θα πρέπει όλοι να κάτσουμε σε ένα τραπέζι να βρούμε μια μέση καλή λύση. Αυτό να το πω έτσι απλά, θέλω ότι είναι το σκεπτικό. Πολύ σωστά. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, εξάρχεια πας. Πήγαινα πολύ περισσότερο νεότερος. Τώρα δεν μου επιτρέπει και ο χρόνος, ας πούμε. Εγώ έμενα 10 χρόνια εκεί, οπότε σε κλείνω για φαγητό στον Μπαρμπαγιάννη στην Πενάκη. Σε κλείνω για φαγητό στον Μπαρμπαγιάννη στην Πενάκη. Σ' αρχές. Δεν σ' ακούω καλά. Έλα. Τώρα κάπου χάνεται το σήμα. Τώρα μ' ακούς, πιστεύω να πρέπει να μ' ακούς καλύτερα. Τώρα είμαστε καλά. Κωνσταντίνε, σε ευχαριστώ θερμά. Δεν θα πω εγώ, δεν πειράζει. Χάρηκα πάντως πάρα πολύ που τα είπαμε. Είπαμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και είμαστε εδώ για να τα ξαναπούμε όποτε θες. Εννοείται. Σε ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Καλό βράδυ. Είναι πάντα μεγάλη ευχαρίστηση να μιλάμε με τον Κωνσταντίνο Μανίκα. Ευκαιρία ήταν, μιλήσαμε για το βιβλίο του, αλλά μιλήσαμε και για τα υπόλοιπα πράγματα.